Και θα επιστρέψουμε με έναν άλλον Έλληνα, ο οποίος είναι φωτογράφος, σκηνοθέτης και έχει ταξιδέψει σε όλη την Ευρώπη φωτογραφίζοντάς της. Και θα δούμε και ένα βίντεο κλιπ που έχει σκηνοθετήσει ο άλλος. Που έχει σκηνοθετήσει εκτός από τις Britney Spears, παρακαλώ. Πάμε να δούμε τι. Τώρα θα σας πάω στον άλλον Έλληνα που σας προανέφερα. Θα σας πάω στον Πέτρο. Θα δείτε και την φωτογραφία του σε λίγο στις οθόνες του υπολογιστή σας για να καταλάβετε για ποιον μιλάω. Ο Πέτρος Καν, λοιπόν, θα σας πω ένα σύντομο βιογραφικό του. Γεννήθηκε και μεγάλωσε στην Αθήνα. Σπούδασε βιολογία, αλλά το πάθος του για τη φωτογραφία είναι τόσο μεγάλο, ώστε κατάφερε να τον κερδίσει. Αν και μόλις στα 31 του, ο γοητευτικός και ταλαντούχος φωτογράφος έχει καταφέρει αρκετά στο χώρο της φωτογραφίας. Ένα από αυτά ήταν το 2012, όπου του προτάθηκε από την πανευρωπαϊκή εταιρεία ταξιδίων Interrail Eurolane να κάνει με ένα φίλο του το γύρο της Ευρώπης με τρένο και να φωτογραφίσει τοπία, τρένα και τουρίστες. Τον τελευταίο καιρό συνεργάζεται με τον χορογράφο Νίκο Γιάννη για τη δημιουργία 3 χορογραφικών βίντεο. Ο Πέτρος έχει αναλάβει την εικονοληψία, τη σκηνοθεσία αλλά και το μοντάζ. Το πρώτο από τα 3 βίντεο είναι η χορογραφία του γνωστού τραγουδιού της Britney Spears, Work. Δεν μπορώ να πω την άλλη λέξη. Το ξέρετε όσοι αγαπάτε την Britney. Αν λοιπόν σας αρέσει αυτό, σίγουρα και τα επόμενα θα σας ξετρελάνουν. Εμείς τώρα θα περάσουμε να δούμε το βίντεο το οποίο σκηνοθέτησε, μόνταρε, αλλά και έκανε και την εικονοληψία ο πολύ ταλαντούχος Έλληνας φωτογράφος που ταξίδεψε όλη την Ευρώπη με τρένο για να τη φωτογραφίσει, ο Πέτρος Καν. You wanna hot body, you wanna Bugatti, you wanna Maserati, you better work, bitch, you wanna Lamborghini, sit Martinis, look hot in a bikini, you better work, bitch, you wanna live fancy, live in a big mansion, party in France, you better work, bitch, you better work, bitch, you better work, bitch, you better work, bitch, look at your work, bitch. You wanna Maserati, you better work, bitch. You wanna Lamborghini, sit Martinis, look hot in a bikini. You better work, bitch. You wanna live fancy, live in a big mansion, party in France. You better work, bitch. You better work, bitch. You better work, bitch. You better work, bitch. Look at your work, bitch. See me, maybe you can hear myself.
Ο Πέτρος Καν λοιπόν είναι ένας νέος ο οποίος αποδεικνύει ότι το πάθος να δημιουργήσεις κάτι και να ασχοληθείς με κάτι μπορεί να σε φέρει πολύ ψηλά και μακάρι όλοι να ασχοληθούμε με αυτό που πραγματικά αγαπάμε και να κάνουμε, γιατί όχι, και την Ελλάδα μας γνωστή στο εξωτερικό για πολλά πράγματα. Κάπου εδώ, κυρίες και κύριοι, φτάσαμε στο τέλος και της σημερινής μας εκπομπής. Ευχάριστες ή δυσάρεστες, αυτές ήταν οι κυριότερες ειδήσεις της ημέρας μέχρι αυτή την ώρα. Όταν η επικαιρότητα τρέχει, εμείς εδώ στο zoogla.gr την ακολουθούμε.